Σκάσε πια. Έμπριξες τρίν. Ψυχιατρική κλινική Λιούνης λέγεται, παρακαλώ. Ναι, μάλιστα, εδώ είναι, καλά πήρατε. Μα φυσικά το συζητάτε, είναι από τους καλύτερους γιατρούς. Τι δουλειά μας δεν ξέρουμε τώρα. Ναι, πείτε μου όμως, ποιο είναι το πρόβλημα. Ο άντρας σας, μάλιστα. Τι θέλει. Τι πράγμα. Να παντρευτεί την αγελάδα του. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Τι άλλο θα ακούσουμε μέσα. Δηλαδή τώρα μισό λεπτό, να τα πούμε κιόλας. Εννοείται κανονικά με Στέφανο κουμπάρο. Αχ, όχι κυρία μου, δεν σας κοροϊδεύω. Απλά προσπαθώ να καταλάβω το πρόβλημά σας. Ναι, μάλιστα. Εντάξει, θα ενημερώσω τον γιατρό. Ναι, κυρία μου, μισό λεπτό. Να σας κλείσω ένα ραντεβού. Έρχεται τώρα. Άρον. Είναι στον δρόμο. Τέλος πάντων, κυρία μου, εντάξει, είχαμε μια ακύρωση. Ναι, θα ενημερώσω τον γιατρό. Κι εγώ ευχαριστώ. Χαίρομαι. Καινούριο. Να το σημειώσω στο βιβλίο μου. Σαν να ακούω έναν ήχο. Μες να πήρε ο γιατρός τηλέφωνο και να μην τ' άκουσε, ξεχασμένη. Για να δω. Ναι. Αχ, εσείς είστε γιατρέ μου. Αχ, ναι. Όλα καλά εδώ. Ναι, γιατρέ. Πόσα ραντεβού. 2-3. Καταλαβαίνετε, γιατρέ, σε δουλειά να βρισκόμαστε. Φυσικά, γιατρέ, όλα τα ραντεβού είναι σημειωμένα. Χωρίς ραντεβού δεν μπαίνω ούτε εγώ ίδια εδώ μέσα. Μισό λεπτό, γιατρέ, να σας πω. Είναι η κυρία Ελισάβητη η δικιά μας, η κυρία Θεόνη δασκάλα και ένας κύριος Μιχάλης που θέλει να παντρευτεί την αγελάδα του. Γιατρέ, δεν είναι κουλό. Όχι. Ναι. Έχετε δίκιο, γιατρέ. Δεν κάνουμε πλάκες με τέτοια πράγματα. Μα φυσικά τα συζητάτε. Ναι, βέβαια, γιατρέ. Όχι, εννοείται και τα έχω σημειωμένα όλα τα ραντεβού. Φυσικά. Ναι, γιατρέ, πήρε τηλέφωνο η γυναίκα του, αφήστε. Και γυναίκα. Ναι, γιατρέ. Όπως επιθυμεί. Εντάξει. Χαίρετε. Αχ, γιατρέ μου. Εμένα. Πότε θα με σημειώσεις. Αμάν. Λάθος είπα. Δεν το σημειώσα. Κάτσε να το σημειώσω. Δεν το ξαναξεχάσω. Κύριος Μιχάλης θέλει παντρευτεί αγελάδα. Μια χαρά. Ωραία. Ναι.
Καλημέρα σου. Ναι, καλημέρα, Παναγιώτη. Ηρέμησε λίγο, Παναγιώτη. Σε βλέπω παίρνεις φόρα. Καλά, Ναι, ναι, για σε Για μαζέψου. πες μου λίγο, τι θα μπορούσα να κάνω για σένα. Για μένα τίποτα, Παναγιώτη, και μαζέψου λίγο, σε παρακαλώ. Καλά, Ακούω. Ναι, ακούς. Ας τον κυλοκάθισες κιόλας, βλέπω. Τι θα γίνει, να κεράσω καφεδάκι. Αμέ, για πες μου λίγο, τι θα Παναγιώτη, μπορούσα να κάνω. μαζέψου. Ένα τσάι για τον γιατρό και γρήγορα, είναι στον δρόμο, έρχεται. Αυτό με θέλεις. Τι φαντάστηκες, ότι μπορεί να σε θέλω κάτι άλλο. Εσύ κάνεις. Παναγιώτη, λες πολλά. Καλά. Έχεις, Παναγιωτάκι. Και δεν μου λες το τσάι να το φέρω με ζάχαρη γλυκιά σαν εσένα ή με μέλι γλυκό σαν εσένα. Παναγιώτη, όλα εξυπνάδες είσαι. Ο γιατρός τα θέλει όλα σκέτα. Καλά. Η γλυκιά είμαι μόνο εγώ. Το ξέρω, αλλά εγώ φεύγω. Έφυγες, Παναγιώτη, έφυγες. Τσάου. Ακόμα εδώ. Πολύ με νευριάζει αυτός μου. Πάρα πολύ όμως. Μερόπη, καλή μου. Επίγοντα. Αχ, ξύπνησα το πρωί με ένα φοβερό πόνο και ματιασμένη θα είμαι. Μάλλον. Μήπως ξέρεις να ξεματιάζεις? Πολύ ευχαρίστως, κύριε Ελισάβετ. Να σας ξεματιάσω. Γιατί όχι. Όχι σοβαρά τώρα, καλή μου. Ξύπνησα με έναν φοβερό πόνο στο κεφάλι. Τι να φταίει? Ότι είναι άδειο. Πώς είπες? Όχι, λέω κι εγώ, μπορώ. Τι μπορεί να είναι. Μήπως ήπια πολύ σαμπάνια? Καλέ. Στη δεξίωση που οργάνωσε ο κύριος Υπουργός προς τιμή μου. Πριν από 4 χρόνια. Ήταν μια υπέροχη νύχτα. Άντε πάλι. Ήταν μια υπέροχη νύχτα. Φορούσε ένα μακρύ κόκκινο φόρεμα και ασορτοί πέρλες κοσμούσαν τον αλαβάστρινο λαιμό μου. Μόλις μπήκα στην αίθουσα, όλοι με χειροκροτούσαν. Φωτογράφοι, δημοσιογράφοι, αυτόγραφα, το κοινό παραλυρούσε. Όπως εσείς τώρα. Και τότε ο εξοχότατος κύριος Υπουργός γύρισε και μου είπε: Απόψε, κυρία μου, μας μαγεύσατε όλους. Μα ναι, στο έχω ξαναπεί. Μόνο 7 φορές. Τι μέρα. Καλή ενημερώτη. Πίστευα πως θα σε διασκεδάσουν οι ιστορίες μου. Δεν θέλω άλλες ιστορίες. Όχι άλλες ιστορίες. Μπούχτισα πια. Μικρή μου Μερόπη, εγώ επιθυμώ να είμαστε φίλες. Δεν θέλω. Και πάση Να μου περιπτώσει, έχω ραντεβού με τον γιατρό. Κάθε μέρα τον βλέπετε, ακόμα δεν γίνεται καλά. Τι εννοείς ανόητη παιδίσκη, είμαι πάρα πολύ καλά. Έχω σώα στα σφρένας μου εγώ. Και τότε εδώ τι κάνετε. Διακοπές. Τα λαμπάνια. Ευχαριστώ και κοίτα, μόλις έρθει ο δόκτωρ, θα με ειδοποιήσεις αμέσως. Και μην ξεχάσεις το χαλί. Α, για να σας πω. Το χαλί το βάλαμε μια φορά για να σπάσουμε πλάκα. Μην το παίρνετε και πάνω σας. Τι είπες? Όχι, λέω το χαλί. Το βάλαμε μια φορά και στην είσοδο. Είχε σπάσει ένα πλακάκι. Μην κουμπήκε κανείς. Α, μάλιστα, καλώς. Να σας πω όμως. Γιατί δεν πάτε στο δωμάτιό σας. Να καθίσετε και με την ησυχία σας. Και μόλις έρθει ο γιατρός, σας φωνάζω εγώ αμέσως. Καλή μου Μερόπη, πόσο με φροντίζεις? Πες μου, τι μπορώ να κάνω για σένα? Λογοτομή. Τι? Εκδρομή, λέω. Πάτε μια εκδρομή, κύριε Ελισάβετ. Να ξεσκάσετε. Εκδρομή, είναι ωραία ιδέα. Ναι, και όσο μακρύτερα τόσο καλύτερα, κύριε Ελισάβετ. Μάλιστα. Θα βγω μια βόλτα στον κήπο. Πού? Στον κήπο. Έχει πολύ ωραία μέρα σήμερα. Μα εμείς δεν έχουμε κήπο. Χαχα, κύριε Ελισάβετ, ότι ήταν η καλύτερη ιδέα που είχατε ποτέ. Βρίσκεις? Σήμα το συζητάτε, φυσικά. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Ναι, ναι, πηγαίνετε, Φεύγω. πηγαίνετε. Ναι, στο καλό. Θύμισε μου όμως, που είπαμε είναι η πόρτα που οδηγεί στον κήπο. Α, είναι δίπλα σας, ακριβώς έξω από το δωμάτιο του δωματίου σας. Αχ, πώς το ξέχασα. Και το δωμάτιό μου που είναι? Στον 4ο. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Χαίρετε. Στο καλό, στο καλό. Παναγιώτ! Έρχομαι, Μεροπάκι μου, με κάλεσες. Ναι, ναι, όχι, βγήκα έτσι, φωνάζω σαν την τρελή. Λοιπόν,
Λοιπόν, αλλάξαμε γνώμη, Τι με θες με ρόπι? Σιγά μην άλλαξα γνώμη για σένα, Παναγιώτη. Τι με πέρασες? Για πες μου τότε, τι με θες? Παναγιώτη, εδώ έρχεσαι για να δουλέψεις ή έρχεσαι για να πίνεις καφέ? Να ξέρω. Δύσκολη απάντηση. Α, δύσκολη απάντηση. Παναγιώτη, τι θα γίνει με αυτές τις τρελές που κάνουν βόλτες πάνω κάτω στους διαδρόμους? Ποιες από όλες λες? Α, ναι, ποιες από όλες. Η Επίδαυρος. Δεν γίνεται, τα νεύρα μου τσατάλια. Δεν μπορώ να τη βλέπω. Α, η κυρία Ελισάβετ, Ναι, η κυρία Ελισάβετ. Έλα μωρέ, τι σε πείραξε επειδή ήθελε να παίξει σε μια τραγωδία. Πώς το λέμε αυτό? Του Αριστοφάνη. Παναγιώτη, λες πολλά. Πήγαινε να μαζέψεις την τρελή, δεν θέλω να την ξαναδώ. Καλά. Bye. Γεια σου. I'll be back. Θα ξένασε, μάρανα. Καλημέρα. Ένας άντρας. Σας τρόμαξα. Ποιον καλέ εμένα. Άντε καλέ που σας πέρασε αυτή η ιδέα. Παιδιά, είμαστε τώρα. Σας διέκοψα. Όχι, να ξέρετε, περιποιούμουν λίγο το πρόσωπό μου. Όχι ότι έχω καμιά τέλεια δηλαδή. Αλλά ξέρετε, η ομορφιά πρέπει να διατηρείται. Και εγώ είμαι πολύ διατηρητέα. Μα πολύ διατηρητέα όμως. Ναι. Μάλιστα. Εσείς, τι θέλετε παρακαλώ? Ψάχνω τον γιατρό. Αχ, όλοι μας έναν γιατρό δεν ψάχνουμε. Ορίστε. Όχι, λέω, όποιος ψάχνει βρίσκει. Ναι, τον γιατρό. Καλά, αν δεν είναι γιατρός και είναι κάποια άλλη ύπαρξη, πειράζει. Αφού εγώ ψάχνω τον γιατρό. Καλά, εγώ δεν έχω πρόβλημα όπως τη βρίσκει ο καθένας, αλλά ξέρετε, δεν έχετε ραντεβού. Α, μήπως είστε ο κύριος Μιχάλης? Όχι. Όχι. Πώς όχι? Τι όχι? Και πώς έρχεστε έτσι, αναπάντητα? Πώς θα έρθω? Είμαι μόνη εδώ και προστάτευτη. Δεν είναι κανένας άλλος εδώ. Το βλέπω. Μήπως θέλετε να μου κάνετε κακό? Όχι, με παρεξηγήσατε, προς Θεού. Μήπως θέλετε να με βιάσετε? Ασφαλώς όχι, τι λέτε. Το γιατρό θέλω. Μάλιστα. Ο γιατρός δεν είναι εδώ. Όπου να είναι θα αργήσει. Θέλετε να ξαπλώσετε? Ορίστε. Καθίστε. Μάλιστα. Καλά είμαι εδώ. Καλά είναι. Να σας φέρω ένα μαξιλάρι. Όχι, ευχαριστώ. 2 μαξιλάρια. Όχι, ευχαριστώ σας είπα. Είμαι εντάξει. Α, μάλιστα. Μερόπι! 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 Μερόπι μου! Μερόπι! Τι συμβαίνει? Η κυρία Ελισάβετ! Ναι. Τι έγινε με την κυρία Ελισάβετ? Εντάξει, τη μάζεψες? Έπεσε! Έπεσε! Έπεσε η κυρία Ελισάβετ από τον 4ο. Yes! Όχι! Ζει! Την έσωσα! Να! Ξεπλωμένος! Σε παρακαλώ πολύ! Δεν υπάρχει που την έσωσα! Κοίτα εδώ, μπορώ και σένα να σε σώσω! Φύγε μόνο που θα σώσεις εσύ εμένα! Μια ελπίδα είχαμε να σωθούμε από την τρελή και αυτή βρήκες να σώσεις! Σε παρακαλώ πολύ, έχω δυνάμεις! Κοίτα εδώ! Πάω γυμναστήριο εγώ! Κόψτο! Καλείτε να σε κάποιος κόψτο! Φύγε! Δεν μπορώ να σε βλέπω! Εξαφανίσου! Εντάξει τότε! Ας το καλό! Μερόπι! Έκανε το χαμένο! Hasta la vista, baby! Λοιπόν, εδώ στα δικά μας, Μερόπι, Βασίλης. Μερόπι, Βασίλης. Μερόπι. Χάρηκα. Αχ, εγώ να δεις. Πώς είπατε? Ξέρετε, κύριε Βασίλη, με τρομάξατε έτσι που μπήκατε πριν, ακραβάντος, γιατί εγώ
Είμαι μόνη εδώ, δηλαδή ολομόναχη. Και να φωνάξω που λέει ο λόγος. Κανένας δεν θα μ' ακούσει. Γιατί να φωνάξετε? Να λέω, αν ερχόταν κάποιος. Ποιος θα έρθει? Εντάξει. Από τώρα. Ποτέ δεν είναι αργά. Συγγνώμη, εσείς είστε του γιατρού? Αχ, δυστυχώς όχι. Αν και πολύ θα το ήθελα. Και εκείνος θα το ήθελε. Μην κοιτάτε που δεν το παραδέχεται. Με θέλει. Δεν με καταλάβατε. Ενώ είστε εδώ του γραφείου? Α, ναι. Είμαι η γραμματεύς του. Ωραία. Τον θέλω. Ποιον? Τον γιατρό. Κι εγώ. Αλλά δεν μου κάθεται. Δεν με καταλάβατε. Ενώ θέλω να του μιλήσω. Πότε τώρα? Ναι. Α, δεν γίνεται. Να σου πω. Πες σε μένα. Εξήγησέ μου. Τι να σου εξηγήσω? Το όνειρο. Συγγνώμη. Δεν μπορώ να μιλήσω στον γιατρό. Μα αφού δεν έχετε ραντεβού. Α, δεν πειράζει. Δεν θα αργήσει πολύ. Δεν γίνεται, λέμε. Γιατί? Α, τι το πέρασες, άνθρωπέ μου, εδώ μέσα. Εδώ μέσα είναι κλινική. Και όχι όποια κλινική. Είναι από τις καλύτερες ψυχιατρικές κλινικές παγκοσμίως. Γι' αυτό ήρθα και εγώ σου λέω. Εδώ μέσα πρέπει να υπάρχει πρόγραμμα. Και για να υπάρχει πρόγραμμα, αγαπητή μου Μερόπη, Βασίλης. πρέπει να υπάρχει συνοχή. Και για να υπάρχει συνοχή, αγαπητή μου Μερόπη, πρέπει να είμαστε ακριβείς και συνεπείς. Πρόγραμμα. Άκουσε με, σε παρακαλώ. Αχ, δεν χρειάζεται να με παρακαλάς, αγόρι μου. Είμαι εδώ, όλη δική σου. Όχι, περίμενε, άκουσέ με. Εγώ είμαι λογιστής. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Και θέλω να πιάσω δουλειά εδώ. Στο γραφείο μου. Στην κλινική γενικότερα. Αχ, ωραία! Θα σε βλέπουμε. Να ερχόμαστε μαζί αν βολεύει. Και να φεύγουμε. Έχεις αυτοκίνητο. Τι ζώδιο είσαι. Άστα. Ταιριάζουμε. Μα τι λες, περίμενε. Κάτσε να σου πω. Αχ, να σου κάτσω μασά μου και τι να σου κάτσω. Κάτσε στο καναπέμπα. Αχ, μάλιστα. Ορίστε, κάθισε. Σε ακούω. Πες. Εγώ που λες, μένω στο Νίκη. Πού είναι αυτό? Εκεί που μένεις. Στο Νίκη, σε ενίκιο, νοικιάζω σπίτι. Α, κατάλαβα. Όπως καταλαβαίνετε, τώρα με την κρίση δεν υπήρχαν δουλειές. Δεν είχα να πληρώσω. Μαζεύτηκαν ενίκια, λογαριασμοί. Άνεμος είσαι. Ναι. 12 μήνες. 12 μήνες. Ναι. Γιατί δεν λες ένα χρόνο? Ένα χρόνο μόνο, το ίδιο είναι. Κάτσε να σου πω. Ένα χρόνο μήνες. Ο σπιτονικοκύρης μου θέλει να με διώξει. Εδώ που τα λέμε με το δίκτυο του άνθρωπος, έτσι. 3 μηνιάτικα το χρωστάω. 3 μηνιάτικα. 3. 90 μέρες μήνας. Μου είπε πως αν δεν του δώσω τα χρωστούμενα μέχρι σήμερα το μεσημέρι στις 12, θα με πετάξει έξω. Μάλιστα. Εγώ όμως ευτυχώς βρήκα αυτή τη δουλειά. Έτσι θέλω την υπογραφή του γιατρού. Πάω στο λογιστήριο, να προσληφθώ, να του προσληψεί να τη δείξω στο νοικοκύρι μου άσκημα. Μου δώσει λίγη παράταση. Θα ξεπρολογίσω με τον πρώτο μισθό, να του δώσω κάποια από τα χρωστούμενα και έτσι, και αυτός θα είναι ευχαριστημένος και εγώ δεν θα χάσω το σπίτι. Κατάλαβες τώρα? Κατάλαβα. Απλό είναι, μια υπογραφούλα. Απλό. Έτσι, τίποτα άλλο. Πολύ απλό. Απλό. Απλούστατο. Ναι, αλλά δεν μπορεί να γίνει. Γιατί? Μα αφού δεν έχεις ραντεβού. Να σου πω. Να σου κλείσω ένα ραντεβού για αύριο. Κάτσε να δω τι έχω. Ποιο αύριο, μωρέ? Σήμερα πρέπει να υπογράψει. Τώρα. Καλά για μια μέρα. Δεν χάθηκε και ο κόσμος. Κι όμως χάθηκε, σου λέω. Πρέπει να υπογράψει τώρα το πρωί. Και γιατί τόση βιασύνη? Ακούστε, δεσποινής Ευτέρπη. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Μέρο! Τι μερό? Μέροπη με λένε. Ναι, εγώ τι. Ευτέρπη. Συγγνώμη, θα έκανα λάθος. Μα καλά. Πώς σου ήρθε? Θα έκανα λάθος. Μα είναι δυνατόν να με είπες Ευτέρπη? Συγγνώμη. Να σου πω με Ευτέρπη. Όχι να σας πω, κυρία μου, δεν ξέρω πώς μοιάζουν οι Ευτέρπες. Όχι σαν εμένα. Όχι σαν
σαν εσάς, Μερόπη. Ναι, Μερόπη, το θυμάμαι τώρα. Εγώ θέλω να πιάσω δουλειά εδώ, σου λέω. Όλα είναι έτοιμα. Χαρτιά, αιτήσεις, χαρτόσημα, πρωτόκολλα. Ή μπορεί αυτό να μένει μόνο. Μπορεί να γίνει. Τι να σου πω τώρα, βρε άνθρωπέ μου. Ο γιατρός δεν βλέπει χωρίς ραντεβού. Ακόμα και πρωθυπουργός ο ίδιος να είσαι, χωρίς ραντεβού δεν μπορείς να πεις. Εκτός πάλι. Αν είσαι ο Πάπας. Είσαι ο Πάπας. Όχι. Δεν γίνεται τότε. Θα πρέπει να περιμένεις. Να σου πω, να σου κλείσω ένα ραντεβού για το απόγευμα. Κάτσε να δω τι έχω. Όχι, πρέπει να το γράψει τώρα το πρωί. Δεν γίνεται, σου λέω. Να σου πω τώρα. Είναι και περίεργος αυτός. Ξέρω εγώ, θα μπορούσε ίσως να αν ήθελε να σε δει, να δει πρώτα όλους τους ασθενείς και μετά, αν θέλεις, να σε δει και σένα. Έστω. Μετά τους ασθενείς. Αλλά αν μπορέσει να το κάνεις να μπερδευτεί και πριν, εγώ θα κάνω ό,τι θες. Ό,τι θέλω. Ό,τι θες. Σάτιρε. Εντάξει, το έτσι μου. Με αγόρι μου. Μα τι κάνατε καλέ. Έπρεπε να παίρνετε 2 χάπια την ημέρα το πολύ. Μερόπη μου, τι 2, τι 10, τι 12, το ίδιο είναι. Α, με συγχωρείτε πολύ. Δεν είναι καθόλου το ίδιο. Δεν ξέρεις, Μερόπη μου, πώς είναι. Είναι φρικτά. Είναι απέσιο σου είπε πριν. Δεν το μπορώ καθόλου. Θέλω κι άλλα χάπια, σε παρακαλώ. Πόσα θες ακόμα. 10 κουτάλια. Μα τι λέτε καλέ. Ηρεμήστε λίγο, μην τα ξεσυνερίζεστε. Μικρά παιδιά είναι. Μικρά παιδιά. Ναι. Εμένα ξεσυνερίζω με Μερόπη μου που δεν με βλέπεις και δεν είναι μικρά παιδιά. Δεν είναι μικρά παιδιά. Είναι διαόλια. Σατανάδες είναι. Να πάνε να ξύνουν το μουλό του Παναγιά μου και να τους πάρει κάθε φορά η μύτη. Απουσιάζει. Απουσιάζει. Γράψ' τον. Στο μουσιολόγιο. Α, δεν έχουμε. Δεν έχετε. Όχι. Και τι κάνεις εσύ εδώ, μηδενίζεσαι. Εγώ. Εσύ. Και οφείλει να ήταν εδώ. Είχατε ραντεβού. Α, ποιο μετά είναι το ραντεβού, εγώ σας το έκλεισα, ξέρω πότε είναι. Που δεν έχει καμία σημασία. Δεν έχει καμία σημασία. Εδώ είναι η κλινική. Όφιλε να ήταν εδώ. Για μια έκτακτη ανάγκη. Για μένα. Για μένα. Τέλος πάντων. Θα τον βάλω τιμωρία. Το γιατρό. Αμέ. Α, δεν είστε. Θα μου γράψει 100 φορές τα φάρμακά μου. 100 φορές. Αμέ. Και θα τα πάρετε όλα μαζί. Καθαρά. Καλλιγραφικά. Και με χάρακα. Μάλιστα. Λοιπόν, ηρεμήστε λίγο. Μην κάνετε έτσι όμως. Μικρά παιδιά είναι. Σε δημοτικό δεν διδάσκεται. Ναι. Ωραία. Πού το είδες τώρα? Πού το είδες? Δεν με βλέπεις νερό μου. Γιατί δεν είμαι καλά. Έχω χάσει την αυτοπεποίθησή μου, Μερόπη. Αφού, Μερόπη μου, πριν βγω έξω από την πόρτα, χτυπάω από το καταλαβαίνεις. Γι' αυτό σου λέω, Μερόπη μου, σε παρακαλώ, Μερόπη μου, σε παρακαλώ. Δώσ' μου κάτι. Βρες ένα χάπι. Μια βαλεριάνα. Κάνε μου μια αίρεση. Δώσε μου ένα ηρεμιστικό, Μερόπη μου. Ναι, ηρεμήστε. Αν είναι να μου μείνετε στα χέρια, θα βρω κάτι να σας δώσω.
Ιησούε. Κυρία Θεόνη, πιο σιγά θα σας ακούσει κανείς. Αγάπη μου, ο Θεός θα μ' ακούσει. Να μην την τραβάω κάθε φορά. Κυρία Θεόνη, έναν αγάπη να πάρετε. Φέρε μου και λίγο νερό με τα πιο κατάκι μου. Πνίγεται, δεν με βλέπεις. Αμάν, κυρία Θεόνη, ένα να πάρετε. Θέλω να κάνω. Ωραία, τι με βρήκε σήμερα. Κάθομαι λίγο, Δεν αρχίσαμε καλά. Καθόλου καλά δεν αρχίσαμε σήμερα. Μερόπη, τι έγινε, όλα καλά? Τι καλά κι εσύ. Τι θες. Κανένα νέο από τον γιατρό? Τι νέο καλά, έξω δεν ήσουνα. Αυτό τι κάνει? Στρώνει, κοιμάται. Μάτε, Ναι, τρώνε ιδέα. ναι. Μιας και είναι αυτή έτσι, Να, να πω εγώ στη θέση της οικονομίας ο γιατρός. τι λες καλά, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Έλα, βρε, Μεροπάκι μου, έλα, βρε. Κάνε μου αυτή τη χάρη, σε παρακαλώ. Τι σου κάνω τώρα. Να Τι μπεις θέση της? να μπεις στη θέση της. Έλα, δεν θα είναι χάρη αγόρι μου, ευχαριστησή μου. Τι λες, ρε Μερόπη, σιγά, θα συμπήσει η κυρία. Έλα τώρα, έλα στο γραφείο, έλα. Πού δεν έχω? Ξυπνάει αυτή, Τι άστη. λες, ρε Μερόπη? Έλα καλά, πάρε με Τι τώρα. σε πιάνει! Αυτό λέω κι εγώ, πιάσε με εσύ, πιάσε με, Τι τροφάω για την υπογραφή. Αχ, υπόγραψε με αγόρι μου. Μερόπη, Όλα μου το γραμματά σου. Μερόπη. Τι συμβαίνει. Έλα στα συγκαλά σου. Εγώ τον γιατρό θέλω. Μόνο αυτός με ενδιαφέρει. Τι. Α, ώστε έτσι κύριε. Α, με έτσι εξηγείται. Είπα κι εγώ. Τι πράγμα, μωρέ. Είσαι τέτοιος. Τι, δεν είμαι. Είπα κι εγώ. Του δίνεις έτοιμο στο πιάτο και εγώ αυτός που Όχι, με παρεξήγησες, τι λες τώρα. Κι είσαι και μια χαρά παλικάρι τους. Έλα, βρε Μεροπάκι. Έλα, βρε, να κάνουμε να καθίσουμε. Έλα, να τα πούμε σαν δύο καλοί φίλοι. Εσύ τώρα, τέτοιο κόριτσι, μορφωμένο με αρχές. Θες να μου πεις ότι δεν έχεις αγόρι, δεν υπάρχει τίποτα. Εγώ, αν θέλεις να ξέρεις, κύριε, είμαι μόνη μου από επιλογή. Τον άλλον. Εξυπνάδες. Καλημέρα σας, κυρία Ελισάβετ. Όλα καλά. Πώς είστε? Πολύ καλά, μικρή μου, ευχαριστώ. Ωραία. Και έχω ένα φοβερό πόνο στο κεφάλι. Δεν ξέρω γιατί. Από το πέσιμο. Πώς είπες? Όχι, λέω κι εγώ μπορώ. Τι μπορεί να είναι, από τις σαμπάνιες στη δεξίωση θα είναι. Ναι. Σας είπα όμως, ο γιατρός δεν έχει έρθει ακόμα, γιατί δεν τον περιμένατε στο δωμάτιό σας. Δεν μπορώ εκεί. Πλήττω. Ναι, Πώς πώς. περιμένω εδώ. Βέβαια, περάστε να καθίσετε. Πού είναι το χαλί μου? Στο καθαριστήριο. Ποιο χαλί? Α, η κυρία Ελισάβετ είναι ηθοποιός τραγωδίας και θέλει κάθε φορά που έρχεται να της τρώνουμε χαλί. Γιατί? Για να ταιριάζει με το χάλι της. Εμένα μια χαρά μου φαίνεται. Ναι, τώρα μια χαρά φαίνεται. Άμα της έρθει ο τεπέτακλας, τότε να σου πω εγώ. Ποιος να έρθει? Όχι, μωρέ, δεν μας παρατάς κι εσύ. Ναι, βεβαίως, κυρία Ελισάβετ, μπορείτε να καθίσετε να τον περιμένετε τον γιατρό. Μάλιστα, αναμένω. Ποιο είναι αναμένο? Ποιο είναι αναμένο, το καλοριφέρ. Αναμένω, καλή μου, το ρήμα. Α, Αναμένω. Αναπρόθεση. Μένω, περιμένω, προσμονή. Με συγχωρείτε. Αυτός τι
Φέρε μου σε παρακαλώ κάτι να πιω. Έχουμε γόνιο. Θέλετε? Και το βιβλίο που έχω πάνω στο κομμωδίνο μου. Διαβάζετε κιόλας? Βεβαίως, τα έχει καλιωτάκι. Είμαι θαυμάστρια. Μάλιστα, γι' αυτό αυτοκτόνησε ο άνθρωπος. Παλάβοντας τους άδοξους ποιητές. Οπωσδήποτε. Πήγαινε σε παρακαλώ και μην αργήσεις. Α, για να σας πω, δεν είναι η υπηρέτειά σας. Τι, δεν είσαι? Όχι βέβαια. Μα βγαίνει μια βασίλισσα καλή μου. Πρέπει να την υπηρετούν. Βασίλισσα! Νάτος ο Δεμέτακλας, αλλά όταν τα λέει η Μερόπη, δεν την ακούει κανένας. Μα όχι, λατρεμένη μου κυρία. Είναι καλύτερα να πάτε μόνοι σας και να πάρετε ό,τι χρειάζεστε. Μια αρχόντισσα πρέπει να είναι απλή, ταπεινή και καταδεκτική με τους κατητέρους. Κάνει καλό στο ρήμα της. Έχεις δίκιο, κορυφαία. Κορυφαία! Τι κορυφαία! Του χορού! Άντε, στο καλό, στο καλό. Πάτε μόνοι σας. Ναι, θα προσπαθήσω. Άντε, στο καλό. Στα τσακίδια, ψωνάρα, δεν την μπορώ. Ειδικά αυτή δεν την μπορώ. Ωραία και τραβάτε κι εσείς κάθε μέρα. Κατάλαβες? Και αυτή είναι από τις μόνιμες. Γι' αυτό σου λέω, άντε φύγε και τώρα όσο είναι νωρίς. Μα τι λέμε τόση ώρα, δεύτερη. Δεν μπορώ να φύγω. Μερόπη! Ναι, Μερόπη. Το θυμάμαι τώρα. Ναι, Να σου πω, ναι. έχω μια ιδέα. Μιας και είμαστε εμείς οι δύο εδώ, λέω εγώ τώρα. Να βάζεις εσύ την υπογραφή του γιατρού, να τελειώνω κι εγώ να φύγω. Ποιος το μάθει μετά? Λες καλέ, δεν κάνω εγώ τέτοια πράγματα. Είναι παρατυπία. Έλα δε Μεροπάκη. Ποιος το καταλάβει. Οι δυο μας το ξέρουμε. Άσε που, αν προσκληθώ, θα βρισκόμαστε κάθε μέρα, δεν το. Έλα. Είμαι σίγουρος ότι ξέρεις να κάνεις την υπογραφή του γιατρού. Ναι, ξέρω, αλλά... Δεν υπάρχει άλλα. Τι θα γίνει. Θα το κάνεις. Αγάπη μου, εσύ, ομορφιά μου. Πώς με είπες. Ομορφιά μου και αγάπη μου. Τα ξαναείπες και τι είναι αυτά. Ωραία, βάλεις την υπογραφή. Μετά από μένα ό,τι θες. Ό,τι θέλω. Ό,τι θες. Ό,τι θέλω. Ό,τι θες. Εντάξει. Ορίστε. Μισό λεπτό να βρω το στυλό. Τον βρήκα. Υπόγραψε τώρα. Όξ, μου πέσε. Πιάσ' τον. Πρόστιχε. Και μην ξεχνιόμαστε. Άμα υπογράψω θα κάνεις ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ. Μερόπη μου, είσαι θησαυρός, ευχαριστώ. Εγώ φεύγω. Πού πας καλέ. Στο λογιστήριο να προσληφθώ. Άρα θα το δεχτούνε. Γιατί? Άμα δεν έχει τη σφραγίδα. Ναι, πώς θα πας έτσι με χωρίς σφραγίδα. Ποια σφραγίδα. Άμα δεν έχει τη σφραγίδα, το έγγραφο δεν είναι γνήσιο. Και πού είναι η σφραγίδα. Μέσα στο γραφείο. Πάμε γρήγορα. Πού να πάμε καλέ, Στο είναι γραφείο. κλειδωμένα. Είναι κλειδωμένα. Κλειδωμένα. Και... Ωραία, την υπογραφή τι την έβαζε μετά. Για να γίνεις δικός μου, έτσι δεν μου είπες. Μην αγχώνεσαι, μέχρι να έρθει ο γιατρός και μέχρι να δει όλους τους ασθενείς. Έχουμε χρόνο εμείς. Έχει εδώ δίπλα μία αίθουσα με 2 κρεβάτια. Σταμάτα, δεν με νοιάζει τίποτα. Το γιατρό θέλω σου λέω. Ο γιατρός δεν είναι εδώ. Αλλά μάλιστα τώρα κατάλαβα. Τι πρέπει. Μαστάζετε λαγούσκι με πετραχίλια, εμάς τις αθώες αγνές κοπέλες και μετά μην τον είδατε. Όχι, βρε Μερόπη. Άκουσα να σου πω. 100 φορές! 100 φορές! Σιγά μη με βάλεις η όρθια στη γωνία. Δεν θα σε παρατάς κι εσύ. Άιντε, κυρία Θεόνη. Ξυπνά.
περίμενα αυτό. Δεν το περίμενα. Ρε Μερόπη, άκουσε με. Σε παρακαλώ. Όχι, δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Τίποτα δεν θέλω να ακούσω. Μερόπη, σε παρακαλώ, άκουσε με. Όχι, όχι. Να σου εξηγήσω. Σε παρακαλώ. Δεν μου εξηγήσεις τίποτα. Αχ. Φούντωσες, φούντωσες. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Κάτσε να σου πω, σε παρακαλώ. Τίποτα δεν θέλω να ακούσω από σένα. Τίποτα. Μα τι συμβαίνει, καλή μου? Καλά, Άνια, τι θες και εσύ τώρα. Περιμένει τον δόκτορα. Άμα θα έρθει θα σε φωνάξουμε. Α, έστω καλό σου κι εσύ πια. Πρώτα. Τον δόκτορα. Σε παρακαλώ. Ηρέμησε, ρε Η Μερόπη. ψωνάρα. Μη μάθει να Χαλάρωσε, χαλάρωσε. Να χωθεί εκεί στη μέση. Τον δόκτορα. Είναι και όμορφη από την καταθήκη μου. Τι έπαθες τώρα? Ό,τι θέλω έπαθα. Καλημέρα σας. Στον διάβολο. Ποιος είσαι εσύ τώρα? Μιχάλης λέγομαι. Αμάν, ο Αρχιελάδας. Βεβαίως. Κύριε Μιχάλη, τι θέλετε? Ξέρετε, εγώ ήρθα για το γιατρό. Ναι, βέβαια. Έχετε ραντεβού, Ναι, έχω ραντεβού. Μου το δίνετε? Μπορεί και μας παρατάσσει και εσύ τώρα. Άντε, φύγε από εδώ. Παρακαλώ, κύριε Μιχάλη, εσείς περάστε, καθίστε. Ξέρετε, εγώ ήρθα για το γιατρό. Ναι, βέβαια, πώς το ξέρουμε. Απλά ο γιατρός θα καθυστερήσει λιγάκι και εσείς παρακαλεί να τον συγχωρήσετε. Παρακαλώ, δεν βιάζομαι. Η γυναίκα μου ήθελε να έρθει. Ναι, πώς βέβαια, μας πήρε τηλέφωνο. Μόνο πείτε μου, θα αργήσει πολύ? Πα, δεν νομίζω. Σας το λέω γιατί αν είναι και έχω χρόνο, ήθελα να επισκεφτώ τα μαγαζιά. Θέλετε να ψωνίσετε? Ναι, όχι για μένα, για την Αγελάδα μου. Α, να ψωνίσετε. Θέλω, ξέρετε, να της πάρω κολάρο, να το φοράει στο λαιμό. Να το πάρει. Της έχω πάρει πολλά κολάρα. Με κουδούνια, με ζωγραφιστές πετρούλες, με ταμπελίτσες. Συναγερμό έχει είσαι στην κλέψη. Αλλά τώρα θέλω, ξέρετε, να της πάρω το λευκό, το νυχιάτικο. Καταλαβαίνετε. Ρε, γλέντια. Μάλιστα, να το πάρετε. Θα τις πηγαίνουν πολύ αυτά. Ναι, είναι πολύ όμορφη. Τι άλλο θα πω σου η γυναίκα? Ναι, είπαμε όμως, κύριε Μιχάλη μου, τα μαγαζιά θα είναι ανοιχτά μέχρι αργά. Και έτσι προλαβαίνετε να πάρετε και κολάρα και χειροπέδες και μαστίγια και καρδιά και πέταλα και σκοινιά και... Αχ, Τελειώσατε? ούτε καν. Εγώ για τα μαγαζιά ρώτησα. Τα μαγαζιά. Τα πέτσι. Ναι, το είπαμε αυτό. Δεν είναι ανοιχτά μέχρι αργά. Όμως, μιας και ήρθατε, μήπως θέλετε να σας προσφέρουμε κάτι? Να σας πω την αλήθεια. Τώρα που ερχόμουν, είδα κάτι κουδουράκια με σταφίδες στο κηλικείο και τα λυμπίστηκα. Αχ, ναι. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Να σας πω όμως, θέλετε να πάτε να φάτε ένα, με την ησυχία σας. Και με έρθει και τώρα, σας φωνάζω λοιπόν. Αλήθεια μπορώ? Να το συζητάτε φυσικά. Πηγαίνετε παρακαλώ, πηγαίνετε. Ευχαριστώ. Στο καλό, στο καλό. Πού είναι αυτός? Πού είναι αυτός? Τώρα, εσύ. Και μας τάζετε φούμαρα και μεταξωτές κορδέλες. Φτάσει ξαναρχίζει. Δεν μου λες εσύ. Άμα θα έρθει ο γιατρός, τι θα του πω εγώ? Άμα δει ο γιατρός την υπογραφή πάνω στο χαρτί του, τι θα του πω εγώ, Ηρέμησε, βρε παιδί μου. Και να πω ότι έγινε και κάτι μεταξύ μας, πάει στο καλό. Αλλά πού? Κερατάς, δαρμένος. Χαλάρωσε. Ναι, να χαλαρώσω. Μας βρίσκεται καλά αθώες κοπέλες, μας γλεντάτε και μετά μας πετάτε σαν στημένες λεμονόκουπες. Ναι, μαμούνα. Σε παρακαλώ. Να σου μιλήσω, Όχι, Φανεροπηλή δεν μου. θέλω καθόλου τίποτα, να μη σ' ακούω θέλω. Φούντωσα, δεν μπορώ άλλο. Φούντωσα. Με έσκασες. Δεν μπορώ. Περίμενε, Μερόπη. Φεύγω. Πού πας? Να πάρω αέρα. Δεν σ' αντέχω άλλο. Τι θα κάνω τώρα? Αν δεν έρθει ο γιατρός να βάλει τη σφραγίδα, εγώ θα βρεθώ στον δρόμο. Όχι. Μα και να έρθει πάλι, να περάσει μόνο στους τρελούς. Πρέπει να
Κάτι θα κάνω. Ο γιατρός ήρθε. Επιτέλους, γιατρέ μου, καιρός ήταν. Παρακαλώ, κύριε μου. Περάστε. Μα δεν είστε εσείς ο γιατρός. Εγώ είμαι. Αποκλείεται, είμαι απολύτως σίγουρη, καλέ μου, ότι εγώ μίλαγα με άλλον. Ο άλλος είναι βοηθός μου. Πώς, ώστε τόσο καιρό μίλαγα με έναν βοηθό, την decadence. Παρακαλώ, κύριε μου. Στο θέμα μας δεν έχουμε πολύ χρόνο. Πείτε μου το πρόβλημά σας. Από πού να αρχίσω? Από το τέλος. Πώς είπατε? Ενώ αρχίστε από όπου θέλετε. Άντε λοιπόν, να το πω και σε εσάς. Ονομάζομαι Κλειτεμνίστρα. Πώς? Κλειτεμνίστρα. Ελισάβετ μου έκανε πριν. Ο ημέτα βασανά μου και οι πίκρες. Κακό ριζικό έχει χτυπήσει τον οίκο μου, γιατρέ. Ο σύζυγός σας? Ποιος σύζυγος? Ο Νίκος. Τον οίκο μου, γιατρέ, το σπίτι, την οικογένειά μου, συγκεντρωθείτε. Εγώ που λέτε, ζούσα σε ένα παλάτι. Χρυσοπίκητο, ψηλό, με καμάρες, με πίδακες, με δούλες να με υπηρετούν με βασιλικές τιμές. Τόσα πολλά. Τα βασικά, αγαπητέ μου, τα βασικά. Μάλιστα. Μια μέρα λοιπόν, ενώ προσέφερα από στην Αθηνά, Η γειτόνισά σας? η Αθηνά, Ναι. την θεά Αθηνά εννοώ, γιατρέ μου, την Παλάδα, συγκεντρωθείτε επιτέλους. Παρακαλώ, συνεχίστε. Με πλησίασε ένα εισαγγελιοφόρος και μου μήνεψε πως ο άντρας μου σκοτώθηκε. Λυπάμαι πολύ, κυρία μου. Εγώ να πείτε. Και από τότε σας την πάρεσε? Πώς είπατε? Εννοώ, από τι πέθανε? Το ρηχαίο? Ακριβώς, ήταν με το κάρο, Έτρεχε πολύ. με 4 άλογα. Μόνο? Βέσπα είχε. Τι μάθει? Ξύλινη. Δεν θα συνεννοηθούμε. Διεπληκτίστηκε με κάποιον σε ένα σταυροδρόμι και αυτός τον σκότωσε. Η δίποδα τον λέγανε. Το έχω ξανακούσει αυτό το όνομα. Αυτός ο Φουκλή, Ποιος είναι αυτό? ο συγγραφέας. Ο συνολικός ήταν. Ήταν ένας νέος άντρας από την Τύρινθα που ήρθε στο παλάτι της Θήβας και πήρε τη θέση του άντρα μου. Στο πάρκινγκ. Στον χρόνο. Στο χρόνο. Ακριβώς. Πώς γίνεται αυτό? Ακριβώς όπως προμήνεψε ο μάντης Τηρεσίας. Παντρευτήκαμε. Με το Σοφοκλή. Με τον Ιδίποδα. Με την Ισία Κουμπάρος. Τότε ήρθε ο αρχιέρας από το Ήλιον. Αυτό που είναι δίπλα στο Περιστέρι. Ποιο Περιστέρι? Ποιο ήλιο? Από την ένδοξη πόλη της Τρίας, γιατρέ. Συγγνώμη. Ήρθε απάνω στο άρμο του ήλιου να μου πει πως η Αντιγόνη έθαψε τον νεκρό, Τον άντρα σας. τον αδερφό της. Α, ήταν κουνιάδα σας. Όχι, η κόρη μου. Τι λέει ρε, με δουλεύει. Έθαψε τον άμυρο τον Έκτορα, που τα όρνια του κατασπάραξαν τα σωθικά στον Κάφκασο. Τα αστέρα τον έσυρε δεμένο από το δούριο ύπο. Η Αντιγόνη όλα αυτά. Και ύστερα εγώ, ανήμπορη πλέον να αντιδράσω, που θα με σέρνανε σκλάβα στα παλάτια του Οδυσσέα, θυσίασε την κόρη μου για να φυσήξει ούριος άνεμος και να φύγουν τα πλοία από τη Σπάρτη. Έχει λιμάνι Σπάρτη. Καταλαβαίνετε το κρίμα μου, γιατρέ. Ναι, πώς. Αλίμονο. Πείτε μου όμως. Εδώ γιατί ήρθα? Με κυνηγούν. Οι τράπεζες. Οι ερημίες, κόρες της γης και του σκότους, του ουρανού και της νύχτας. Μαζί και η κόρη μου, και ο γιος μου, και ο Αγαμέμνονας. Άλλος αυτός. Ο άντρας μου. Ο νεκρός. Τέζα. Παλεύω να ξεφύγω από αυτούς που μου αμαύρωσαν το παρελθόν και τις ευμενίδες που με κατατρέχουν αιωνίως. Πώς σας κατατρέχουν? Με απειλούν. Σας παίρνουν τηλέφωνο. Με κυνηγάνε. Είναι εδώ τώρα. Ναι. Απ' έξω. Από κάτω. Στην είσοδο. Στα τάρταρα. Στα πού? Η κατάρα της Κασάνδρας επαληθεύεται. Και αυτή η κόρη σας είναι?
Οι θεοί μου δείχνουν τη δυσμένειά τους με το χειρότερο των τρόπων, την εξορία από τη χώρα και την αιώνια περιπλάνηση στο βωμό της αυτόχθονης τραγωδίας. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Κυρία μου, μην ανησυχείτε. Εσείς θα κάνετε τη θεραπεία σας και θα είστε μια χαρά. Ποια θεραπεία? Ξέρω εγώ, δεν κάνετε κάτι. Δεν παίρνετε χάπια. Φυσικά. Και ύστερα πήγαμε μια βόλτα στον κήπο. Ποιον κήπο? Στο πίσω μέρος του κτηρίου. Εκεί έχει κάτι μπάζα. Μπάζα. Τίποτα. Αφήστε το. Εσείς να παίρνετε τα χάπια σας και θα είστε μια χαρά. Αλήθεια, καλέ μου, το πιστεύετε? Μα το συζητάτε τώρα. Αχ, είστε τόσο καλός. Ναι. Είναι και γάμο τα παιδιά. Όμως σας παρακαλώ πήγαινε τώρα, έχω να δω και άλλους ασθενείς. Πού να πάω? Στον Αγύριστο. Στον Άδη, Όπου σας φωτίσει ο Θεός. ο Δίας. Ο Δίας, ο Τρίας, ο Τέσσερας, όποιος και να σας φωτίσει καλό θα είναι. Σας παρακαλώ πηγαίνετε. Μάλιστα. Να σας αφήσω στο έργο σας. Μπράβο, γιατί εργάζομαι κιόλας. Χαίρετε. Στην ευχή της Παναγιάς. Ποια είναι αυτή? Μια θεία μου, Παρθένα. Σας παρακαλώ πηγαίνετε. Χαίρετε. Στο καλό, κυρία μου, στο καλό. Και μακριά από τον κήπο. Τι γράμματα είναι αυτά, εγώ δεν βάζω λέξη εδώ. Κύριος Μιχάλης θέλει παντρευτεί Αγλαία. Κύριος Μιχάλης θέλει παντρευτεί Αγλαία. Οκ, φυσικά το πράγμα. Είναι εύκολος αυτός. Περάστε παρακαλώ. Χαίρεσε γιατρέ. Παρακαλώ, περάστε. Γιατρέ, θέλω να παντρευτώ την Αγελάδα. Μάλιστα κύριε μου, να το κάνετε. Ο γάμος είναι ευλογημένη πράξη. Είναι μυστήριο με τις ευλογίες μας. Πείτε μου όμως λίγο γρήγορα αν θέλετε το πρόβλημά σας. Δηλαδή, τι να σας πω? Θα σώσω. Ορίστε. Συγγνώμη, πείτε μου τι θέλετε. Να, θέλω να παντρευτώ. Το είπαμε κύριε μου, το επεδώσαμε. Να ζήσετε και καλούς απογόνους. Όμως, εδώ γιατί ήρθατε. Έχετε άγχος για την πρώτη νύχτα. Θα σας γράψω ένα χάπι. Όχι, γιατρέ, μια χαρά είμαι. Δεν χρειάζομαι χάπια. Αλλά, Θέλω να παντρευτώ, αλλά δεν μπορώ. γιατί, Δεν μ' αφήνει. ποιος, Η γυναίκα. ή ποια. Η γυναίκα μου. Αυτή με έστειλε εδώ. Συγγνώμη. Είστε παντρεμένος και θέλετε να ξαναπαντρευτείτε. Ναι, Είσαι όλος τρελός ανθρωπίνο. Να σου πω, είσαι σίγουρος. την αγάπησα. Α, κατάλαβα, βρε. Σε ξελόγια μικρούλα, Θα βαρέθηκες τόσα χρόνια με τη γυναίκα σου και θες να δοκιμάσεις κάτι άλλο. Καλά κάνεις. Όχι, εγώ δεν βαρέθηκα. Α, στο γιατρό δεν θέλω τροπές. Λοιπόν, πες μου, πώς είναι. Η γυναίκα μου, Το αίσθημα, ντε, ψηλή. ψηλή, πολύ ψηλή, γιατρέ. Κατάνα, 1,50. Δεν είναι. 1,50. Αυτή την τάπα. Τι τάπα, γιατρέ, ψηλή σου λέω. Και γεμάτη. Α, έχει και σηματάκια. 600 κιλά. Πόσα. 600 κιλά. Και λίγα σου λέω. Αυτή δεν έχει πια σηματάκια. Αυτή είναι βράχος για να ρίχνει. Άμα τη δεις, γιατρέ, Θα τρομάξω. τρεφτάρι είναι τρεφτάρι. Το φαντάζομαι. 10 χρονών. Πόσο. 10 χρονών. Στην καλύτερη ηλικία. Το πορνόγιο. Λέω, γιατρέ, Α, όλα κι όλα. Αυτό μπορεί να πάει. μα γιατί, κάτσε να σου πω, αφού αυτό είναι το ζητούμενο. Ποιο μωρέ τα βυζιά. Μα αλλιώς τι να την έκανα, δεν θα την αγόραζα. Αγορασμένη την έχεις. Ναι, από ένα γείτονα. Δεν την είχε. Την περίσσευε. Ναι, και έτσι την πήρα εγώ. Πού την έχεις. Στο σπίτι, δεμένη. Δεν μένει. Πώς τα λέξη το κάνανε εκεί μέσα. Λες, γιατρέ, έχει κάτι μαστάρια. Μεγάλα. Το κοριτσάκι. Μπράβο της. Και τα 4. Πόσα. 4, γιατρέ, πόσα να έχει. 4. Πώς γίνεται αυτό. Κανονικά. Όπως έχει και 4 πόδια, έχει και 4. Ρε πας και είχε πάει το θέμα. Όχι, ντόπιο κρέτσι. Γι' αυτό την έδωσε άλλος του. Περίσσευε.
Λες, γιατρέ, κάθε πρωί τις πιάνω τις φυλές και τις ζουπάω. Α, είναι βιτσιούζος. Ολόκληρο κουβά γεμίζω. Σιγά, Ρωτήλε. Ολόκληρο κουβά γεμίζω. Πώς είναι παραγωγές εσύ. Είσαι και με 10 κιλά, γιατρέ, τα βγάζω. Πόσα. Ναι, πίσω και τυρί. Είσαι και υπάρχουν, γιατρέ. Α, είναι και υπάρχει. Σε όλους κάθεται. Τι μου λέτε. Σε μένα, στον ταχυδρόμο, στον γείτονα. Μια μέρα, γιατρέ, την πήρε και ο Γαλατάς. Καλά, καλά. Περίμενε. Άντε ο πατέρας της. Η μάνα της δεν είπε τίποτα. Η μάνα της ήταν η γριά. Ζούσε μέχρι πέρυσι. Και. Τη σφάξαμε. Τη σφάξαμε, γιατρέ, να πάει στο καλό. Φόρο έπιανε. Αλλά έβγαλε μια σούπα, γιατρέ. Να γέμισε και τα δάχτυλά σου. Σε ψυχοπαθή έπεσα. Ήτανε μαύρη. Η μάνα της. Ναι. Η κόρη όμως, γιατρέ, άμα τη δεις, λευκή, ροδαλή, άγγελος. Εμένα για το τέρας της αποκάλυψης μου μοιάζει. Γιατρέ, δεν σου είπα, είναι και ήσυχη. Κι αν καμιά φορά της λύσω το σκηνή, δεν πάει μακριά, στο χωράφι τριγυρίζει. Θα πάρω την αστυνομία. Η γυναίκα σου δεν είπε τίποτα. Πώς δεν είπε. Αυτή με έστειλε εδώ πέρα. Να την παντρευτείς, μου λέει, να πάτε στον κάπου. Έτσι είπε. Βέβαια, τώρα της βρωμάει. Όταν όμως την πασπάτευε και εκείνη, γιατρέ. Η γυναίκα σου. Βέβαια, τότε ήταν καλά. Αλλά τώρα, γιατρέ, τίποτα. Ούτε για μένα, ούτε για εκείνη. Να την πάρεις, μου λέει, να πάτε να ζήσετε μακριά. Μονάχα να φύγετε από εδώ, να μην μας σχολιάζει η γειτονιά. Αυτό την πείραξε. Αυτό, γιατρέ, κατάλαβες. Α, κατάλαβα, λέει. Αμάν. Τι γίνεται εδώ πέρα. Ήρθε ο γιατρός. Αυτός είναι ο γιατρός. Ποιος αυτός, καλέ, τι λέει. Γιατί φοράς τη ρόμπα μου εσύ. Κρύο να. Δεν είστε εσείς ο γιατρός. Εγώ είμαι. Ποιος αυτός, καλέ, τι λέει. Τι τα καλά σου. Και αυτός ποιος είναι. Ο γιατρός. Ο άλλος Υπάρχει κι άλλος γιατρός. δεν είναι άλλος γιατρός. Και αυτός ποιος είναι. Ο γιατρός. Δεν είναι γιατρός. Μα θα κάνουμε γάμο. Με αυτόν. Όχι, κορίτσι μου, τι λες. Ώστε μέχρι εκεί θα φτάσεις. Αυτού σου δεν τρέπεσαι. Δεν λέει για μένα, σου λέω. Το γιατρό θέλει. Και τι λέτε μωρέ εδώ μέσα. Μισό λεπτό. Εσύ κυρία μου τι θέλεις. Να παντρευτώ. Το γιατρό. Την Αγλαία, το Τσέρνομπιλ. Την Κρινιώτη. Αγλαία. Κρινιώτη λένε. Έτσι έγραφε, μωρέ. Πού μωρέ το Να, έλεγε. κύριος Μιχάλης θέλει παντρευτεί Αγλαία. Αγελάδα. Τι έμελα. Αγελαδίσια. Η Κρινιό μου είναι η Αγελάδα. Συγγνώμη. Εσύ θες να παντρευτείς την Αγελάδα σου. Τι λέμε τόση ώρα, γιατρέ. Αυτό λέμε τόση ώρα, γιατρέ μου. Καλέ μη του απαντάς, σου λέω. Δεν είναι αυτός ο γιατρός. Δεν είναι. Όχι. Α, ωραία. Θα περιμένω τον γιατρό. Τι θα κάνεις. Θα περιμένω τον γιατρό. Δεν μπορείς. Τι. Βιάζεσαι. Δεν βιάζω. Βιάζομαι εγώ. Ορίστε. Πρέπει να φύγεις. Γιατί. Γιατί... Ποιος είναι ο γιατρός Ευτέρπη. Μερόπι. Ποιος είναι ο γιατρός Ευτέρπη. Πας καλά παιδάκι μου. Ποιος είναι ο γιατρός Ευτέρπη. Εγώ δεν είμαι. Εσύ. Τι, βλέπεις κανέναν άλλον. Όχι. Δεν υπάρχει άλλος. Εγώ είμαι. Εσύ ποια είσαι. Ποια είμαι. Ποια είστε ρε Ευτέρπη. Ποια είμαι. Η γραμματέας δεν είσαι. Α, ναι. Είμαι γραμματέας. Του γιατρού. Του γιατρού. Και δηλαδή δική μου. Δική σου. Εγώ δεν είμαι γιατρός. Ναι. Άμα εσύ είσαι ο γιατρός, τότε εγώ είμαι δική σου. Ωραία. Το καφέ μου, παιδί μου. Ποιο καφέ. Το καφέ μου, παιδί μου. Τι πιο καφέ. Μα αφού εγώ είμαι για τσάι. Άλλαξα γνώμη. Πότε. Είσαι ή δεν είσαι γραμματέας μου. Μάλιστα είμαι. Άρα θα μου φέρεις καφέ. Μάλιστα. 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 Μάλιστα.
Πήγαινε, παιδί μου, μάλιστα και μάλιστα τόση ώρα. Στα χωνεύρα. Όχι, προς Θεού. Τρέχω. Σε 2 λεπτά θα είμαι πίσω. Ποια 2 λεπτά, μωρέ. Θα πάω στο κηλικείο. Κοιμάται, βάζει τα παιδιά μου. Θα πάω στην πλατεία. Εκεί στην καφετέρια. Μα η πλατεία είναι. Είναι αμέσως ευτέρπη γραμματέα. Μάλιστα. Μα αυτός είναι ο γιατρός. Όχι, δεν βλέπω. Την επόμενη φορά. Θα δούμε και τα ματάκια. Πάμε, πρέπει να φύγετε. Μα γιατρέ, δεν σας θέλω να παντρευτώ Και πολύ καλά θα κάνετε, αγαπητέ μου. Αν δεν πετύχει με την Αγελάδα, υπάρχουν κι άλλα ζώα. Παρακαλώ, κυρία μου, περάστε. Παρακαλώ, κυρία μου, περάστε. Πείτε μου, κυρία μου, τι σας βασανίζει. Τα σκασμένα, γιατρέ μου. Κάποια. Τα σκασμένα. Τι. Τα παιδιά Του Πειραιά. του σχολείου. Τι κάνουν τα παιδιά του σχολείου. Η ζωή μου κόραση, γιατρέ. Όλη την ώρα μιλάνε. Και δεν με προσέχουν. Κυρία Θεόνη. Κυρία Θεόνη! Τι πάθατε. Τι έπαθα. Κοιμηθήκατε. Ναρκοληψία. Τι ναρκώ. Λειψία, γιατρέ. Ξέρεις τι είναι, γιατρέ μου. Να έχεις 100 παιδιά. Μαζεμένα. Όχι. Τι Σε κάνετε. τμήματα. Κι ο ένας να σου λέει το μακρύ του, κι ο άλλος το κοντό του. Και να έχουν και άποψη από πάνω. Το σκασούν να κατάλαβες. Κι όλο απορίες. Κι όλο ερωτήσεις. Τι κύριε να μάθω γεωγραφία, αφού εμένα δεν μ' αρέσουν τα ταξίδια. Κυρία, τα σκυλάκια του κινουά είναι το Πεκίνο. Γιατί κύριε να μάθω ορθογραφία, αφού έχω αυτόματη διόρθωση στο κινητό. Άντε πάλι. Κυρία Θεόνη! Κυρία Θεόνη! Έχω και κινητό τώρα τα νιάνια, κατάλαβες γιατρέ μου. Μάλιστα. Τελείωσε ένα παιδάκι. Μην ξαναμιλήσεις, θα σε βγάλω έξω. Και τι μου λέει γιατρέ μου, τι μου λέει. Καλύτερα κυρία, θα μάθω το μάθημα απ' έξω. Κατάλαβες. Πάνω το παιδάκι τι μου λέει. Κυρία, να με βάλετε και εμένα στις πρόβες για την παρέλαση. Γιατί λέει τι μου του λέω. Θες κι εσύ να γιορτάσεις για την πατρίδα. Όχι καλή κυρία, να χάσω μάθημα θέλω.
παιχνίδια. Και από αυτά τα λέω κινητά την ώρα του μαθήματος και τώρα το καταλαβαίνετε. Και εγώ το κάνω αυτό. Βρισιές, γιατρέ. Βρισιές. Βομολογίες. Τέτοια γλώσσα. Ούτε μούτσο στα καράβια να ήτανε. Πού τα μάθαν αυτά, μικρά παιδιά. Βγαίνουν έξω την ώρα του διαλύματος και αρχίζουν. Και φωνάζουν, βρίζουν, καταργιούνται. Ανάθεμα και αν ξέρουν τι είναι αυτά που λένε το ένα στ' άλλο. Και εσύ να θες να τους μάθεις 5 πράγματα. Να τα μορφώσεις. Να τα κάνεις σωστούς ανθρώπους στην κοινωνία. Και ποιο το ευχαριστώ, γιατρέ. Ποιο? Κανένα. Βοήθεια, γιατρέ μου. Βοήθεια. Με κυνηγούν. Ιούνι. Να με πιάσουν. Ιούνι. Οι Ελληνίες. Νάτες. Δεν τις βλέπετε. Είναι εδώ. Είναι εκεί. Είναι παντού. Πού? Πούντες. Με κατατρέχουν εμένα τη βαριόμοιρη ηλέκτρα. Άλλη τώρα. Που άφησα άταφο τον Αίγιστο, θύμα της κατάρας των Ατριδών, όπως προμήνεψε ο Μάντης Κάλχας. Πόσους μάντες έχετε? Η Ήλια. Ο Ηρώδης. Με κυνηγούν να με πιάσουν. Ποια, τα παιδιά. Οι μοίρες. Γιατρέ μου, Νάτος, ο ακόλουθος του Άδη, μου φέρνει το προμήνυμα του κάτω κόσμου. Θέλει να με πάρει μαζί του. Να τα σηκώσεις τα άτομα. θέλω να παντρευτώ. Είχα γιο πίσω μου, σκοτεινή σκιά της μοίρας. Θα γίνετε κουμπάρος. Τι πράγμα? Ο Απόλλωνα Φίβε, και εσύ Αφροδίτη που αναβλύζεις μέσα από το όστρακο. Να βγάλουν την οστρακιά, Παναγιά μου. Σκεφτικός θα είναι. Νύμφες του Αχέροντα, κόρες της γης και του αέρα. Θα τις πάρω και κολλάρω. Επίσημα πράγματα. Και εσύ Απόλλωνα Δία, πατέρα των θεών, δώσ' μου το ελαιό σου. Κάνε με και εμένα μια δαμάλα, να γλιτώσω την τροπή. Τι δαμάλα? Αγελάδα, γιατρέ. Αγάπη μου, εσύ είσαι. Έκτονα γέ μου, γύρισες από τον πόλεμο στην Κιθερώνα. Μοσχάρα μου. Είπαμε στον πόλεμο. Εγώ παίζω στο Χάμλετ και πάει το κερδίζω. Θα ζήσουμε μαζί για πάντα. Στη θύμα, αδερφές μου, στη θύμα. Τα μαλάκι στην μένα. Μαλακάσαμε. Δεν μου λες εσύ. Εγώ είμαι. Η Ευτέρπη. Αφού δεν είσαι γιατρός, κλητήρας είσαι, λογιστής. Είμαι Στέλης να πάω να πάρω καφέ. Θέλεις να πάω και στην πλατεία. Δεν σου άρεσε το κηλικείο από κάτω. Άκουσε με, σε παρακαλώ. Μπα, τώρα το θυμάσαι το όνομά μου, δεν με μπερδεύεις. Απατεώνα, θα φωνάξω να σε μαζέψουν, βρε. Μα τι λες, καλή μου, αφού αυτός είναι ο γιατρός. Μα κι εγώ σε αυτά μίλωσα. Κουμπάρε. Ψέματα σας είπε. Δεν είναι αυτός ο γιατρός. Μα καλά, εσύ δεν τράπηκες καθόλου. Ήθελα να φύγουν. Α, ήθελες να φύγουνε. Ήθελες να έχω το παιδί ελεύθερο γιατί βρε τρελό. Όταν δεν το λες τόση ώρα και με πειράζεις τόσο πολύ γιατί με τα λυπουργείς. Άσε με! Είσαι τρελή! Δεν είμαι τρελή. Είσαι! Όλοι σας είστε τρελοί και βλαμμένοι! Δεν με καταλαβαίνετε! Πρέπει μέχρι το μεσημέρι στις 12. Μερόπη, έφερα το τσάι. Γιατρέ, εσύ είσαι.
Δεν ξέρετε πώς είναι. Όπου πάω, περνάω παρατήρητη. Πάντα, από μικρή. Δεν είμαι εκείνη που θα της μίλαγες πρώτος. Δεν είμαι εκείνη που θα την καλούσες στο πάρτι. Όχι. Είμαι εκείνη που την καλούσες στο πάρτι με το ζόρι. Επειδή έκανα παρέα με τις όμορφες. Επειδή δηλαδή εκείνες με έκαναν παρέα. Για να ικανοποιούν τον εγωισμό τους. Αχ, άσχημη. Ήμουν πάντα το κορίτσι που ζούσε στη σκιά των άλλων. Το κορίτσι που γυρνούσε νωρίς τα βράδια στο σπίτι. Η γυναίκα που δεν είναι γυναίκα. Όμως έχω κι εγώ χείλη που αναζητούν να ματώσουν από ένα ξαφνικό φιλί στο άνοιγμα μιας πόρτας. Έχω κι εγώ μαλλιά που αναζητούν το χάδι στο φεγγαρόφωτο μιας ακρογιαλιάς. Έχω κι εγώ ανάσα, έχω κι εγώ ανάγκη, έχω κι εγώ ζωή. Όλο μου ξεγλιστρά μέσα από τα χέρια και φεύγει και χάνεται και δεν ξαναγυρίζει. Και μένω στην αρχή, στο μηδέν. Χωρίς ιστορίες, χωρίς πάθη, χωρίς αγάπη. Κι όμως έχω τόσο πολλά να δώσω, να αγαπήσω, να φροντίσω. Όμως όχι, ποιος με θέλει εμένα, πάντα στα ζήτητα, και ακόμη συγγενείς. Άσχημη. Δεν υπάρχει πιο βαριά λέξη, πιο πικρή. Άσχημη. Δεν είμαι τρελή. Είμαι μόνη. Μόνη. Εγκλωβισμένη σε έναν κόσμο από ψέματα. Μόνη. Ναι. Έχω γύρω μου ανθρώπους, πολλούς ανθρώπους που με θαυμάζουν. Μέχρι να σβήσουν τα φώτα. Όταν είμαι στη σκηνή μεθάω. Παρασύρωμαι και παίζω όσο καλύτερα μπορώ το ρόλο μου. Όλοι με βλέπουν και σιωπούν. Σαστίζουν, χειροκροτούν, με αποθεώνουν. Όμως μετά, μόλις πέσει η αυλαία, είμαι μόνη μου. Χάνονται όλα. Ξεφτίζουν. Όταν παίζω θέατρο, όλοι με λατρεύουν, με αγαπούν. Μιλούν με τα καλύτερα λόγια για την εκφραστικότητά μου, για το ταλέντο μου, την κίνησή μου. Με κοιτάνε με μάτια υγρά, με ερωτεύονται. Μα αργότερα ξεχνούν. Πολύ γρήγορα ξεχνούν. Κρατούν μια μικρή, τόση δα ανάμνηση και ξεχνούν. Δεν τους νοιάζει πώς είμαι, τι κάνω, πώς νιώθω. Παρά με ποιον πέρασα το βράδυ μου εχθές ή πώς πέταξα τα σκουπίδια μου στον δρόμο, τι φόρμα φόραγα σε εκείνη τη δεξίωση, τι πρόβλημα έχω, αυτό θέλουν. Να έχω πρόβλημα. Θέλουν να με δικάζουν. Τους αρέσει να δικάζουν. Αν είμαι καλά, προφθονούν. Αν δεν είμαι, χαίρονται. Κάνουν δήθεν πως συμπάσχουν, μα χαίρονται. Και αυτό το χειροκρότημα που τόσο λάτρεψα να ακούω, που μου δίνε ζωή, χαρά, δύναμη, που μου δίνε φτερά, σιγά σιγά σωπαίνει και παλιώνει. Όλα αυτά τα μάτια που μ' αγκάλιασαν, τα χέρια που μου χάρισαν το πιο γλυκό τους βλέμμα, γίναν και αυτά ανάμνηση σε ένα παλιό σιρτάρι που μένει ακίνητο σε ένα σιρτάρι και σκονίζεται.
Οι άνθρωποι λατρεύουν να ξεχνούν. Έτσι μάθανε. Ξεχνούν. Και όλο ψάχνουν να βρουν το καινούριο, το νέο, το διαφορετικό, το αψεγάδιαστο, για να το λατρέψουν και μετά να το πετάξουν αυτό. Οι άνθρωποι λατρεύουν να μισούν. Εκεί είναι η αγάπη μου. Εκεί είμαι εγώ. Σε ένα σανίδι που τρίζει. Σε μια αυλαία που σηκώνεται, παίρνοντας μαζί της την καρδιά σου, που είναι έτοιμη να σπάσει από την αγωνία και αφήνει μόνο την ψυχή, γυμνή και εκτεθειμένη. Εκεί είναι η αγάπη μου. Εκεί είμαι εγώ, ο ηθοποιός. Να ζω και να αναπνέω για τους άλλους, μέχρι να σβήσουν τα φώτα. Ερωτευμένος με τη γυναίκα μου. Ναι, ακόμη και τώρα μετά από τόσα χρόνια. Ήμουν παιδί όταν τη γνώρισα. Νέος, 23 χρονών. Εκείνη ήταν μόλις 17. Την αγάπησα. Ακόμα την αγαπώ. Ήταν ένα απόγευμα όταν μπήκα στο σπίτι και την είδα ξαφνικά. Είχε έρθει επίσκεψη με τη μητέρα της. Τόσο όμορφη. Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή τη μέρα. Η τύχη ήταν με το μέρος μου. Με αγάπησε και εκείνη. Πολύ γρήγορα τη ζήτησα από τους δικούς της, μου τη δώσανε. Και έτσι άρχισε η ζωή μας. Αγάπες, όνειρα, φιλοδοξίες, με δυσκολίες βέβαια. Πολλές δυσκολίες. Όμως, εγώ ήξερα. Είχα τα μάτια της. Αυτά τα μάτια που με κοιτούσαν όπως την πρώτη φορά εκείνο το απόγευμα. Αυτά ήταν που μου δίνανε κουράγιο να ξεπεράσω όποιο εμπόδιο κι αν έβρισκα. Είμαστε 30 χρόνια μαζί. 30 ολόκληρα χρόνια. Ποτέ δεν γύρισα να κοιτάξω άλλη. Ποτέ. Κάθε πρωί αντίκρισα δίπλα από το βλέμμα της και την ερωτευόμουν ξανά από την αρχή. Περάσαμε μαζί τόσες στιγμές, τόσες αλήθειες, τόσα σύννεφα, μα τίποτε δεν έσβηνε την ομορφιά της. Για μένα είναι πάντα το κοριτσάκι με το μπλε μπουστάνι και τα ψηλά παπούτσια. Δεν άφησα ποτέ να σβήσει αυτή η εικόνα από τη μνήμη μου. Εκείνη όμως, το φιλί με τον καιρό έγινε η αγκαλιά. Η αγκαλιά χάδι, το χάδι νεύμα, το νεύμα τίποτα. Πάντα μου μιλούσε γλυκά, μου έλεγε «Μιχάλη μου», και εγώ τότε μπορούσα να της χαρίσω τον κόσμο ολόκληρο. «Μιχάλη μου», ένα απλό μου που έκανε τόση διαφορά. Πόσο γλυκά το έλεγε. «Μιχάλη μου» στην αρχή. Αργότερα το ξέχασε. Δεν το έλεγε. Πέσανε πάνω μας φουρτούνες, δυσκολίες, βάσανα. Το ξέρω. Έχει 3 παιδιά να μεγαλώσει. Ένα σπίτι να φέρει βόλτα. Τα λεφτά μας δεν είναι και πολλά. Το ξέρω, προσπάθησα. Όσο και αν γέρναγε το πρόσωπό της, εγώ τη λάτρευα ακόμη περισσότερο. Μα τώρα πια τίποτα. Έμεινε μόνο το Μιχάλη. Σκέτο Μιχάλη χωρίς μου. Σκέτο Μιχάλη. Ήταν ένα πρωινό που ήμουνα στον Αχυρώνα και μάζευα τα αυγά και τότε άκουσα την κρινιό μου να το λέει. Δάκρυσα. Ήταν το δικό μου.
Ήταν το μου που τόσο λαχταρούσα να ακούσω ξανά. Ήτανε για μένα. Δεν θέλει και πολύ να τρελαθείς άμα είσαι ερωτεμένος μια στιγμή έτσι και σου γυρίζει το μυαλό. Και εγώ τι ζήτησα ο καημένος? Ένα μου θέλω μόνο. Ένα μου. Δεν είμαι τρελή. Στήρα είμαι. Ακανόνιστη όρεξη από τους οθήτες ή κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι, πάει καιρός. Ο άντρας μου με παράτησε. Τι να με κάνει? Να γεράσουμε μαζί και να πεθάνουμε κούτσουρα? Τι ζωή θα ήταν αυτή? Είπε. Τον άφησα να φύγει. Αγαπώ τα παιδιά. Γι' αυτό έγινα δασκάλα. Τα λατρεύω. Και όταν λέω ότι τα μισώ, λέω ψέματα. Εμένα μισώ. Εμένα, που δεν μπορώ να έχω ένα δικό μου παιδί. Πονάω. Τις νύχτες κλαίω μόνο. Κλαίω και κοιτάω φορμούλες, καλτσάκια, σαλιάρες. Μα δεν τα τελειώνω ποτέ. Πριν τελειώσει το ένα, ξεκινάω άλλο. Και πάλι από την αρχή. Στη γειτονιά με αποφεύγουν. Κανείς δεν έρχεται σπίτι μου. Έτσι κι αλλιώς δεν θα ανοίγω και ποτέ. Θέλω ένα παιδί. Μου είπαν να υιοθετήσω κι ας μην είναι δικό μου, αλλά... Όχι. Όχι. Έτσι δεν θέλω. Ίσως να μην ήμουν καλή μητέρα, ίσως να ήμουν απότομη, καταπιεστική. Γι' αυτό ο Θεός με έκανε έτσι. Άγωνη. Ίσως να νόμιζα πως θα μπορούσα να είμαι μητέρα, αλλά... δεν είναι εύκολο. Όχι. Έχω τόσα παιδάκια στο σχολείο που με κάνουν και νιώθω πως προσφέρω κάτι κι εγώ σε αυτά. Στο να ανατραφούν, να μεγαλώσουν. Και όταν έρχεται εκείνη η ώρα και τρέχουν όλα χαρούμενα να δουν τις μαμάδες τους στην πόρτα. Αχ, πόσο ζηλεύω αυτές τις μαμάδες. Ζηλεύω το φιλί που τους δίνουν πριν μπουν στο αυτοκίνητο. Ζηλεύω τα χέρια τους που τα κρατούν να περάσουν τον δρόμο απέναντι. Μια μέρα έκανα μάθημα για το θέατρο σκιών. Για τον φτωχό ήρωα Καραγκιόζη, που πολεμάει ξυπόλυτος και κουρελιασμένος, να βρει ένα κομμάτι ψωμί να ταΐσει την οικογένειά του. Στο τέλος του μαθήματος, ένα παιδάκι ήρθε κοντά μου, κρατώντας στα χέρια του τα παπούτσια. «Κυρία», μου είπε, «πάρτε αυτά για τον Καραγκιόζη, να μην κρυώνει, εγώ έχω κι άλλα». Το καταλαβαίνετε. Σκέφτηκε ότι κρυώνει ο Καραγκιόζης και του έφερε τα παπούτσια. Αυτό το παιδί θέλω. Αυτό θέλω για παιδί μου. Δεν είμαι τρελός. Ή μήπως είμαι. Κανείς δεν ξυπνάει ένα πρωί και λέει «Σήμερα θα τρελαθώ».
κάποιος άλλος. Φταίμε. Ναι, φταίμε. Οι άνθρωποι έχουν μάθει να προσπερνάνε τους ανθρώπους. Δεν προσπαθούν να τους καταλάβουν. Αν αυτός είναι ο κόσμος, άσε. Και εδώ καλά είναι. Θα μείνω εδώ.